ταξιδέψαμε. Πώς? Πες και εσύ κάτι, ρε. Να χορέψουμε καριωτικό, θαρκιώτικο, κριτικό, κυπριακό. Όχι, όχι, αλλά έχουμε ένα πραγματικά... Θα το πω, ρε παιδί, είναι... Όλοι οι ρυθμοί αυτοί που έχουν πάρει και, θα το πω και οι Αμερικάνοι, βασίζονται και πάρα πολύ στην ελληνική παράδοση. Πολύ παράδοξο ακούγεται, αλλά αν κάποιος μουσικός τους αναλύσει, δηλαδή τους παρακολουθήσει, όλοι έχουν μια ελληνική υφή. Καλά το λέω. Εντάξει, δεν είναι σαν το My Greek Fat Green, που όλα είναι και όλα αριστερά την Ελλάδα. Πώς? Το? Πώς θα πεις την οικογένεια? Κύριος Πορτοκάλος. Γύρω από τον Πορτοκάλος πήγε στην Αμερική, αλλά η Ελλάδα ήταν μες στο αίμα του. Όλα ξεκίνησαν από την Ελλάδα. Δεν πειράζει. Μπορεί να είμαστε το σημείο αναφοράς. Ξέρει κανείς? Ναι. Το πάμε να κάνουμε ένα... Πάμε να δοκιμάσουμε τις χορευτικές μας. Μπορείτε να σηκωθείτε. Ξέρω, είναι πολύ βολικές οι πελαθίσματα. Τα έχω δοκιμάσει και είναι δύσκολο να τα σηκώσω πάνω. Είναι πολύ βολικά, ξέρω, τις μου κάτσε, μην σας πάρει ο ύπνος. Μην σας πάρει ο ύπνος, το μιλάμε. Οπότε, αξίζει όμως να σηκωθούμε λίγο γι' αυτό. Ναι, έλα δώσε τώρα που τους έχουμε, τώρα που τους ψήσαμε. Μες στα κύματα μου παίζεις και τον ανεμό μου καις. Σαν πηξίδα για αγκαλιές να μας ρίχνουν καλοκαίρι σε ρωτά τις διαδρομές. Με ένα βλέμμα δες το μυαλό μου παίρνεις σαν ήλιος με ζεσταίνεις σε θάλασσες σημαίες. Μια καρδιά μου θες και σε να περιμένει όσο να σ' αναμένει. Τι κάνεις, αμέ, αφήνασαι παιδιά. Πώς σου λέω εγώ. Και πετάνε, να σου μπορώ να, και στο κοροϊά